Το πρότυπο Εθνικών Ιππιοτροφείων Καλλιθέας επισκέφτηκε η Υφυπουργός Υγείας Κατερίνα Παπακώστα στα πλαίσια της δράσης «Τρώμε μαζί». Πρόκειται για μια πρωτοβουλία του Υπουργείου Υγείας που πραγματοποιείται από τις 19 έως τις 27 Δεκεμβρίου με την υποστήριξη της Coca-Cola, στη συνεργασία με τους κοινωνικούς συνεταιρισμούς περιορισμένης ευθύνης και τη συμμετοχή του Σώματος Ελλήνων Προσκόπων. Η κυρία Υφυπουργός ετοίμασε το γιορτινό τραπέζι και γευμάτισε μαζί με όλα τα παιδάκια, θέλοντας να αλλάξει έστω και για λίγο εν ώψη των εορτών την καθημερινότητά τους. Εμείς ως Υπουργείο Υγείας και εγώ προσωπικά, επειδή έχω και την ευθύνη του Ινστιτούτου Υγείας του Παιδιού, είναι να μπορέσουμε να εξαλείψουμε τις ανισότητες και να εξαλείψουμε τις αδυναμίες πρόσβασης σε αγαθά και υπηρεσίες υγείας. Αυτό λοιπόν με τρεις δράσεις. Και αυτή είναι η τέταρτη που κάνουμε. Το τρώμε μαζί, το τρώμε παρέα, δίνοντας ένα στίγμα ότι κανείς δεν πρέπει να αισθάνεται μοναχός του. Ένα ξετύλιγμα μιας δράσης που αφορά σε νήπια, σε παιδιά, αφορά σε αυτιστικούς, αφορά σε ψυχικούς πάσχοντες και γενικώς αφορά σε αυτό που ονομάζουμε ευαίσθητους πολίτες, ευάλωτους πολίτες, μικρούς πολίτες, όπως είναι τα νήπια μας εδώ στο νηπιοτροφείο, τους οποίους πρέπει να προσέχουμε, να τους καθοδηγούμε σωστά, να δίνουμε κατεύθυνση στους εκπαιδευτές που τους διαπαιδαγωγούν καθημερινά και στους φροντιστές τους και για να δείξουμε σε όλη την κοινωνία ότι πρέπει να πάψουμε να φοβόμαστε τη διαφορετικότητα, διότι δεν μπορούμε να είμαστε όλοι το ίδιο. Μετά το σημερινό γιορτινό τραπέζι όπου καθίσατε μαζί με τα παιδάκια, τα ταΐσατε, ποια τα συναισθήματα? Πολύ μεγάλη χαρά, μεγάλες αγκαλιές. Παιδιά που έχουν μέσα τους χαρά και ζωή και εμείς είμαστε εδώ για να τους πούμε ότι και το παρόν σας και το μέλλον σας πρέπει και μπορεί να είναι φωτεινό. Η κυρία Ιρό Ζερβάκη, πρόεδρος του πρότυπου Εθνικού Ιππιοτροφείου Καλλιθέας, μίλησε στην κάμερα του infokids.gr για τα παιδιά που φιλοξενούνται στις εγκαταστάσεις του, ενώ η νηπιοβρεφοκόμος κυρία Ευαγγελία Σταμούλη αναφέρθηκε στην 15ετή εμπειρία της πλάι στα παιδιά του νηπιοτροφείου. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να ζεις με αυτά τα παιδιά, αλλά είναι και πάρα πολύ ωραίο γιατί συνήθως γίνονται σαν να είναι δικά σου παιδιά και πολλές φορές σε φωνάζουν και μαμά. Η σχέση των παιδιών μεταξύ τους πώς είναι με την πάροδο του χρόνου? Τα παιδιά μεταξύ τους είναι σαν αδέρφια. Το ένα υποστηρίζει το άλλο. Τώρα έχουμε ένα πολύ μωρό και το έχουν όλοι σαν μικρό αδερφάκι. Του λένε διάφορα τραγουδάκια όπως λέμε τα μωρά και τα παίζουμε και τα τραγουδάμε και του φέρουν ότι το προσέχουν πάρα πολύ όλα τα παιδιά και τα πιο ζωηρά και τα πιο ήσυχα. Όταν έρχεται κόσμος για επίσκεψη, χαίρονται τα παιδιά ή ενοχλούνται? Χαίρονται πάρα πολύ. Τους αρέσει πάρα πολύ η κοινωνικότητα, οι επισκέψεις. Είναι, πιστεύω και εσείς το καταλάβατε ότι είναι πάρα πολύ κοινωνικά. Φιλοξενεί κυρίως τα παιδιά που δεν μπορούν να στηρίξουν οι οικογένειές τους. Παιδιά που οι οικογένειές τους έχουν ενδοοικογενειακή βία, παραβατικότητα, εξαρτήσεις και οι δικαστικές και οι εισαγγελικές αρχές μας τα εμπιστεύονται να τα μεγαλώσουμε. Τα παιδιά αυτά μένουν εδώ σε μόνιμη βάση? Ακριβώς, είναι εδώ 24 ώρες το 24ωρο. Έχουμε όμως παράλληλα το θεσμό της φιλοξενούσας οικογένειας, δηλαδή της οικογένειας που τα παίρνει τα Σαββατοκύριακα και τις γιορτές για να είναι κοντά τους και να ζήσουν το οικογενειακό υπόδειγμα. Υπάρχει και η ανοιχτή προστασία παιδιά. Οι οικογένειές τους δεν μπορούν να τα μεγαλώσουν, κυρίως για οικονομικούς λόγους. Έρχονται το πρωί, τα πηγαίνουμε στον παιδικό σταθμό, τα ταΐζουμε, τα κοιμίζουμε, τα απασχολούμε το απόγευμα και τα παίρνουν το βράδυ για να είναι κοντά τους. Ο κόσμος που θα δει το βίντεο αυτό ενδεχομένως θα θελήσει να βοηθήσει. Με ποιους τρόπους? Είμαστε κάθε μέρα της εβδομάδας ανοιχτά και περιμένουμε όποιον θέλει να έρθει. Καταρχήν για να δει τα παιδιά μας και να καταλάβει τι είναι αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε και αν έχει τη δυνατότητα να μας ενισχύσει με τρόφιμα, με ρούχα, με παιχνίδια ή ακόμα και άμεσα οικονομικά.